νομίζω ότι κάνουμε ένα πολύ ωραίο άνοιγμα της δεύτερης εβδομάδας στον καλύτερο χώρο και με τους καλύτερους συντελεστές. Έχουμε φέρει του Στυρ Φάντα, ασχολείται με την Ιρλανδική μουσική, ασχολείται με τα παραμύθια, ασχολείται με τα ξωτικά και τους γίγαντες. Τα ξέρετε τα ξωτικά και τους γίγαντες? Κάποτε, λένε, υπήρχε μια τεράστια γέφυρα, πέτρινη, που την είχαν φτιάξει οι γίγαντες. Και από το παράθυρο είδε το τρομερό γίγαντα Μπερναντώνε να πλησιάζει.